Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, πάμε να πούμε τις αποφυλάκια. Όπως βλέπετε είναι άδειο. Το παιχνίδι έχει ξεκινήσει από χθες. Οι βαλίτσες είναι όλες κάτω. Ο φίλος μας ο Τάσος περιμένει. Έχουν μείνει 3 βαλίτσες. Πάμε. Πάμε. 26 βαλίτσες. 25 ευκαιρίες. Και μόνο μία που θα μας οδηγήσει στο Super Deal, κυρίες και κύριοι! Να καλωσορίσουμε πάλι το φίλο μας τον Τάσο. Δεν ασχολείσαι. Εργολάβος από τη θυμάμαι. Σωστά, σωστά. Μαζί σου ποιοι είναι? Ανδρέας, ναι, και Γιάννης. τα αδέρφια σου, έτσι. Μπράβο. Τι κάνετε, παιδιά, όλα καλά? Γεια χαρά. Λοιπόν, είναι πολύ σημαντικό το Super Deal. Έχουμε φτάσει στις 3 τελευταίες βαλίτσες. Αλλά κάτι ξέχασα, να ομορφύνει λίγο το πλατό μας. Κορίτσια, για έλατε. Γεια σας, κορίτσια. Γεια σου, Χρήστο. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Τάσο, έχεις πάρει τη βαλίτσα με τον αριθμό 12. Έχουμε ακόμα 2 βαλίτσες. Το νούμερο 26 και το νούμερο 1. Λοιπόν, αποφάσισε. Ποια βαλίτσα? Το κοινό, το κοινό. Ποια βαλίτσα? 26. Ένα πάρεις. Ένα. Το κουτί σου, το κουτί σου. Ένα πάρει. 26 όχι. Λέω το 26. Το 26. Η Χαριτίνα, 20 χρονών, φοιτήτρια στις Σέρρες. Καλό μωρό. Σ' αρέσει τόσο? Δεν σου κάνουμε τον έβρετα. Λοιπόν, Με τα λεφτά. Χαριτίνα. Πρέπει να το δω. Όχι. Όχι. Άνοιξε τη βαλίτσα σου. Πρέπει να δούμε το κουτί. Άνοιξε. Όχι. Δεν πειράζει. Έχουν μείνει 2 βαλίτσες. Οι 500.000 και το κουτί. Υπάρχουν οι 500.000 στο παιχνίδι. Υπάρχουν. Μπορείς να τις κερδίσεις. Πάμε ένα χειροκρότημα. Ένα τάσο δικό σου είναι δικό σου. Ο τραπεζίτης, Τάσο. Ναι. Γελάσουμε να πάμε, Ναι. Ναι, χάρηκες, αλλά υπάρχουν μέσα 500.000 ακόμα. Ακούω. Θα το πω. Ναι. Και πάλι όμως είναι η μεγαλύτερη προσφορά που έχει γίνει ποτέ στο Super Deal. Τάσο, πρέπει και εσύ καλά. Ανοίγω το κουτάκι. Θα συνεχίσω. Ανοίγω το κουτάκι να μην είσαι προσφορά μου πρώτα. 250.000 ευρώ. Πάτα Τάσο. Γιατί Τάσο? Όχι Τάσο, γιατί δεν Μας ευνηδίασε, το κλείσε κατευθείαν, συνεχίζει. Όχι Πιστεύεις Τάσο, ότι γιατί το δεν 200.000. Το πιστεύεις? Τι μαλάκα αδερφό έχω. Δεν πειράζει. Έχεις κι άλλους. Παιδιά, τι έγινε? Δεν ξέρουμε τι σκέφτεται, δεν ξέρουμε. Τάσο, Να φάω το μωράκι μου. Τι να κάνω, θα την πάρω. Την ανοίγουμε. Ναι, εννοείται. Κατάλαβα. Μεγάλη στιγμή, κυρίες και κύριοι, μεγάλη στιγμή. Κατερίνα, άνοιξε τη βαλίτσα σου. Πρέπει εκεί να δούμε το κουδί. Με κρέμισε το πλάνο εδώ. Εσύ άνοιξε το. Άνοιξε το. Κατερίνα, φοιτήτρια από τη Θεσσαλονίκη. Άνοιξε τη βαλίτσα σου. Ας δούμε το κουδί. Όχι, είναι 500.000. Όχι μαλάκα. Δεν έχει ξαναγίνει τέτοια Κατερίνα. Γιατί δεν Τάσο? Ο βλάκας με τη γούλα. Κέρδισε το κουδί. Κέρδισε το κουδί. Τι να πω. Γιατί ρε Τάσο, γιατί ρε Τάσο? Όχι ρε Τάσο. Τέτοια Ακαδημία δεν Εσύ αδερφέ μου. Αλλά επειδή το Super Deal θα δίνει όλα ντούκου, Τάσο, ορίστε αυτό που κέρδισες. Να η μαλακία σου εδώ.
πήγες στην κουζίνα, χτυπήσαμε σκορδαλιά, γιατί για σούπερ τζόι δεν μου κάνεις. Να σου. Να πάρει κάπου. Αν κάνω την